Είναι σούρουπος την Αίγινα. Καλοκαίρι. Κάθεσαι στη βεράντα μας και αγναντεύεις τον κόκκινο ήλιο να βυθίζεται στη θάλασσα. Εάν εκείνη τη στιγμή έρθω και σου μιλήσω για κάποια δική μου ανοησία, θα θυμώσεις και θα σου έχω καταστρέψει εκείνη τη στιγμή. Αργότερα το ίδιο βράδυ τρώμε με την παρέα μας στο μαραθώνα. Ο φίλος ο Πάρης έχει ρέντα. Τα ανέκδοτά του μας κάνουν και γελάμε. Ακόμα και σένα που είσαι τόσο δύσκολη. Κάποια στιγμή ο καπετάν Κώστας, που αράζει την ψαρόβαρκά του δίπλα στην ταβέρνα, σου ζητάει μια χάρη. Η άγκυρά του κόλλησε στο βυθό και η αλυσίδα έσπασε από το πολύ τράβηγμα. Σε παρακαλώ, σου λέει, επειδή ξέρω πόσο σου αρέσει να κάνεις μακροβούτια, μήπως σου είναι εύκολο να βουτήξεις και να περάσεις αυτό το σκηνή μέσα από την καδένα της άγκυρας? Θα το έκανα εγώ, αλλά τα ρευματικά μου σήμερα με έχουν λιανίσει. Αμέσως του απαντάς, αρπάζοντας την ευκαιρία να γίνεις η ηρωίδα της στιγμής. Και βουτάς στη θάλασσα όλο περηφάνεια. Ηλιοβασίλεμα. Τα αστεία του Πάρη. Η χαρά του να κάνεις τη βουτιά που σου ζήτησε ο καπετάν Κώστας. 3 πράγματα που σε κάνουν να νιώθεις όμορφα. 3 αγαθά. Όχι όμως και 3 εμπορεύματα. Ποια είναι η διαφορά αγαθού και εμπορεύματος? Τα εμπορεύματα είναι αγαθά, όπως το iPad σου. Αλλά τα αγαθά δεν είναι αναγκαστικά εμπορεύματα. Τα εμπορεύματα είναι αγαθά τα οποία παράγονται για να πουληθούν. Το λιόγερμα στην Αίγινα, τα ανέκδοτα του Πάρη και η βουτιά που έκανες για χάρη του καπετάν Κώστα δεν προσφέρθηκαν ώστε να πουληθούν. Δεν ξέρω αν το έχεις προσέξει, αλλά στην κοινωνία που ζούμε υπάρχει μια τάση να συγχαίουμε τα αγαθά με τα εμπορεύματα. Και να θεωρούμε ότι όσο μεγαλύτερη η τιμή ενός αγαθού, τόσο πιο πρόθυμα θα το προσφέρει αυτό το αγαθό κάποιος. Δεν είναι όμως έτσι. Για τα εμπορεύματα αυτό ισχύει. Όσο πιο μεγάλη τιμή, τόσο πιο πολλά είμαστε διατεθειμένοι να πληρώσουμε, τόσο πιο πολλά ένα iPad είναι διατεθειμένο να παραχθεί από την Apple. Για τα ανέκδοτα όμως του Πάρη δεν είναι αναγκαστικά έτσι. Αν προτείναμε στον Πάρη να τον πληρώσουμε για να μας πει κι άλλα ανέκδοτα, είναι πιθανό να ένιωθε κάπως περίεργα. Κάλλιστα μπορείς να φανταστείς ότι και να δεχόταν, μπορεί η πληρωμή και μόνο να τον έκανε να χάσει το χιούμορ του. Ή πάρε τη δική σου περίπτωση με τον καπετάν Κώστα. Αν σου έλεγε πάρε μερικά χρήματα για να βουτήξεις, μπορεί να χαιρόσουν λιγότερο τη βουτιά που έκανες. Γιατί θα είχες χάσει μέρος της αξίας της που οφείλεται στην αίσθηση της αυταπάρνησης, της περιπέτειας, του ότι βουτάς έτσι, απλώς επειδή το ζήτησε. Αν ο Πάρης γίνει επαγγελματίας κωμικός ή εσύ αποφασίσεις να γίνεις επαγγελματίας δίτρια, τότε τα ανέκδοτα του Πάρη και οι δικές σου βουτιές θα είναι εμπορεύματα που θα τα πουλάτε για συγκεκριμένα χρηματικά ποσά. Θα έχουν αποκτήσει τιμή. Η τιμή ενός εμπορεύματος αντανακλά την ανταλλακτική αξία του αγαθού. Με άλλα λόγια, την αξία των άλλων πραγμάτων που μπορείς να αποκτήσεις προσφέροντας σε κάποιο πελάτη ανέκδοτα ή βουτιές. Απ' την άλλη, η βιωματική αξία μιας βουτιάς, ενός ηλιοβασιλεύματος, ενός ανέκδοτου, είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Μπορεί και τα 3 να έχουν τεράστια βιωματική αξία και καμία απολύτως ανταλλακτική αξία. Και το αντίθετο. Μπορεί να μην χαίρεσαι καθόλου να λες ανέκδοτα, αλλά να κερδίζεις πολλά χρήματα λέγοντάς τα. Αυτές οι 2 αξίες, η βιωματική και η ανταλλακτική, δεν θα μπορούσαν να διαφέρουν περισσότερο μεταξύ τους. Πολύ συχνά όμως στις σημερινές κοινωνίες όλες οι αξίες μετρούνται σαν να είναι ανταλλακτικές. Ό,τι δεν έχει τιμή, ό,τι δεν μπορεί να πουληθεί με κέρδος, τείνει να θεωρείται άνευ αξίας.